Το σύνθημα των διεκδικήσεων για τα ζητήματα της Μεσσηνίας δόθηκε πρώτα από τον πρώην Πρωθυπουργό. Παρακολουθώ πολύ στενά, όπως ξέρετε, το θέμα των έργων και αναφέρομαι κυρίως στο δρόμο μέχρι τη Μεθόνη και βεβαίως στο αεροδρόμιο. Και θέλω απλώς να σας πω ότι συντόμως θα είμαστε κάτω εδώ στην Καλαμάτα μαζί με τον Υπουργό Δημοσίων Έργων, τον κύριο Καραμαλή, και θα κάνουμε την τελική ανακοίνωση για όλα αυτά τα ζητήματα. Η τελική λύση που θα δοθεί. Για να τελειώνει αυτή η υπόθεση, γιατί δεν πάει άλλο. Με τον Αντώνη Σαμαρά να επισημαίνει τα όσα πρόκειται να εξελιχθούν, η αυτοδιοίκηση είχε θέσει τις διαστάσεις. Πρέπει να προχωρήσει η διαδικασία σύμβασης παραχώρησης. Και μάλιστα μόνο του το αεροδρόμιο, για πολλούς και διαφόρους λόγους. Μόνο του αυτό το αεροδρόμιο. Η κατασκευή της εθνικής σημασίας αυτοκινητόδρομου Καλαμάτα, Ριζόμυλος, Σπύλο, Μεθόνη, να μην ξεχνάμε και τη Ριζόμυλος, Κορώνη. Η ενίσχυση των υποδομών του αεροδρομίου, καθώς και η συνολική αναβάθμιση του οδικού δικτύου του νομού με πρώτο το δρόμο Καλαμάτα, Ριζόμυλος, Σπύλος, Μεθόνη. Για δρόμο Καλαμάτα, Ριζόμυλος, Σπύλος, Μεθόνη και αεροδρόμιο, οι αυτοδιοικητικοί έδωσαν τον τόνο των διεκδικήσεων. Φυσικά, προς αυτή την κατεύθυνση εμφατικές ήταν οι αναφορές του Προέδρου της ΤΕΜΕΣ, Αχιλέα Κωνσταντακόπουλου. Το πρώτο αφορά το νέο οδικό δίκτυο από την Καλαμάτα μέχρι τη Μεθόνη. Νομίζω ότι πρέπει να γίνει γρήγορα και είμαι βέβαιος πως το κράτος θα αποσβέσει και πολύ γρήγορα την επένδυσή του αυτή. Τα νέα μας έργα, όπως και άλλα έργα που προγραμματίζονται στη Δυτική Μεσσηνία και το Μεσσηνιακό Κόλπο, θα αυξήσουν σημαντικά τις ροές. Βεβαίως, ο νέος δρόμος θα ωφελήσει τη Δυτική Μεσσηνία, αλλά θα ωφελήσει πολύ και την ευρύτερη περιοχή της Καλαμάτας. Από τις αρμόδιες υπηρεσίες ακούω ότι αν ξεκινούσουν όλα σήμερα, το έργο θα μπορούσε να ολοκληρωθεί σε 4 χρόνια. Εμείς το 2023 υπολογίζουμε να έχουμε περίπου 600.000 διενυκτερεύσεις στην Κώστα Ναβαρίνου. 1 στα 10 βράδια να έρθει κάποιος στην Καλαμάτα, μόνο από εμάς θα είναι δυνητικά 60.000 επιπλέον επισκέπτης το χρόνο για την πόλη. Το δεύτερο θέμα αφορά τον δρόμο της Καλαμάτας. Το πολιτικό τμήμα του αεροδρομίου χρειάζεται επιγόντως αναβάθμιση και νέες επενδύσεις στο κτίριο επιβατών και σε χώρους στάθμισης αεροσκαφών, για να μπορέσει να αναπτυχθεί περαιτέρω. Σήμερα ανταποκρίνεται οριακά στην κίνηση που έχει, κυρίως λόγω, θα ήθελα να πω, των ηρωικών προσπαθειών του αερολιμενάρχη και της ομάδας του. Η απάντηση σε αυτά ήρθε από τον Πρωθυπουργό, ο οποίος ξεκαθάρισε πως ο δρόμος θα ολοκληρωθεί εντός χρονοδιαγράμματος, ενώ το αεροδρόμιο της Καλαμάτας οδηγείται μόνο του σε μια σύμβαση ΣΔΙΤ. Θα ολοκληρωθεί ο δρόμος εντός του χρονοδιαγράμματος, διότι όπως είπες, είναι μια επένδυση η οποία δεν θα στηρίξει απλά την δραστηριότητα την επενδυτική της εταιρείας, αλλά θα μπορέσει να συνδέσει ακόμα πιο ουσιαστικά τη Δυτική Μεσσηνία με την Καλαμάτα και να προδώσει ακόμα μεγαλύτερο δυναμισμό σε μια πόλη η οποία ήδη διακρίνεται, αναβαθμίζεται και αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση. Για το ζήτημα του αεροδρομίου, πολύ σύντομα θα πάρουμε τις οριστικές μας αποφάσεις και μέσα από ένα σχήμα σύμπραξης με τον ιδιωτικό τομέα, το αεροδρόμιο της Καλαμάτας, μόνο του, ανεξάρτητο, θα μπορέσει να τύχει να γίνει αντικείμενο μιας καινούριας διαδικασίας, μιας σύμβασης παραχώρησης. Οι εξελίξεις δείχνουν πως το αμέσως επόμενο διάστημα θα ξεκαθαρίσουν όλα με την παρουσία του Υπουργού Υποδομών Κώστα Καραμαλή στη Μεσσηνία. Έτσι, στόχος άμεσα είναι να συγκεκριμενοποιηθούν και να τεθούν σε υλοποίηση οι εξαγγελίες αυτές.